Τραγούδα του παππούλη. Βάζ' του λίγο ακόμα. Βάλε λίγο ακόμα. Καλημέρα. Δημήτρη, καλημέρα. Έλα. Καλημέρα. Έλα. Καλημέρα, Δημήτρη. Έλα. Βάζ' του λίγο μουσική. Θα πάμε βόλτα. Ναι, λαδάτα. Ναι. Να πάμε άτα. Θα πάρουμε σόκο. Κακό. Σόκο, ναι. Πάμε. Ναι. Ναι, γιαγιά, ναι, θα πάμε. Α, μπράβο, αγάπη μου. Μπράβο, θα πάρουμε του παππού. Εντάξει. Δημήτρη. Βάλε μουσική του παππού. Τίκι το πληκτρολόγο. Για, μόμι. Πού, αγάπη μου. Κοίτα. Έλα, εδώ είμαι. Τι λέει, Ζήτω, λέει. πίσω. Ζήτω. Βάλε τραγούδι του παππού. Τίκι το πληκτρολόγο. Τίκι το. Άντε, βάλε τραγούδι του παππού. Κοίτα. Άντε, άναψε το. Μπράβο, αγάπη μου, μπράβο. Άντε, βάλε τραγουδάκι του παππού. Άμα δέλτα. Άστο. Ο μικρό... Γιατί το κλείσες. Τέλος. Τώρα τον έπιες, τώρα από εδώ τώρα. Εντάξει, ρε Λεδά. Καλά. Άντε, μετά και καλά. Μια χαρά.